από την κρίνια, ο κύριος Μπουρίνιας να κάνει προς τη θεία. Ο ένας τρέμει τον άλλο και ο μεγάλος το μεγάλο. Όμως όλοι φοβούνται το μορμόλι. Και το μάνο μου το θείο τον Αργύρι, φοβάται τον πατέρα στο προϊσταμένο του. Ο θείος κρύβεται στο σπίτι του νοικοκύρι, ο δάσκαλος φωνάζει μπροστά στον υπουργό του. Ο ένας τρέμει τον άλλο και ο μεγάλος το μεγάλο. Όμως όλοι φοβούνται το μορμόλι. Και ο Βακάρης στο δύσκολο πελάτη, ο δύσκολος πελάτης φοβάται την κυρά του. Εκείνη τρέμει το δίπλανο εργάτη κι αυτός με τη σειρά του θρένεται